Dragon εδώ και σήμερα θα παίξουμε πάλι Minecraft. Ελπίζω να σας άρεσε το νέο μου intro. Μη φωνάζεις, yeah. Με τα mods, ok, ωραία. Το τρίπιο σπίτι. Λοιπόν, επειδή δεν μπορώ να βλέπω άλλο αυτό το μικρό σπιτάκι, το φτωχικό, να είναι έτσι, ουσιαστικά θα το φτιάξουμε τώρα. Εδώ. Αχα, πιο ωραίο. Αφήσαμε και την πατάτα μας, τη μοναδική, να γίνει. Ελπίζω εδώ να μην έχει καμιά έκπληξη. Τσα. No. Ωραία. Γι' αυτό που έλεγα τώρα για το creative. Θέλω να δοκιμάσω κάτι. Που αυτό το κάτι είναι να φτιάξουμε αυτόματες φάρμες. Και για ζώα και για weed και τέτοια. Weed. Πάρα αυτό το περιμένουμε για να... Θέλω να δω κάτι, ρε παιδιά. Οκ. Θέλετε να αυτό... Τέλος πάντων. Οκ, το κρεβάτι μου είναι λίγο παράξενο. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, τι να κάνω σε αυτό το επεισόδιο. Σε αυτό το επεισόδιο θα προσελκύσουμε κοτούλες. Μάλλον όχι. Σε αυτό το επεισόδιο τώρα δεν νομίζω να τα pigs με καρότα. Wait. Hey. Πάμε στη σοπα. Τι είναι αυτό? Αν δεν έχουμε φαΐ. Χες, μωρή. Thanks. Ναι. Τι έχει πάθει? Πορ. Θέλω να δω κάτι πώς φτιάχνεται το repeater. Πού είναι όμως? Τι είναι? Καλά. Repeater, να το πούντο, να το όχι. Να το. Repeater. Εντάξει. Εύκολα. Γιατί απλά δεν τη σκοτώνω? Δεν μπορώ να καταλάβω, αλλά θέλω βουλάκια. Ωραία. Αυγουλάκια κανένα. Ναι. Ωραία. Τι γίνεται, τι έχει πάθει? Δεν έχει φορτώσει καλά το σερβερ. Ναι, λογικά δεν έχω ξανάρθει από εδώ. Αχα. Τουλάχιστον μπορούμε να δούμε τι ώρες έχει εκεί. Οπα. Ναι, αλήθεια τώρα. Νόμιζα The Diamond. Ξαδέρφια εκεί. Εντάξει, δεν έχει κάτι σημαντικό εδώ. Αρκετό coal και κάπου έχει μια σπηλιά, νάτι.
σκέλετον. Κάτι σκέφτηκα να κάνω με γουλ, αλλά τώρα ακριβώς δεν θυμάμαι. Τι ήθελα να φτιάξω, κάτι με γουλ. Δεν πειράζει. Α, σήμερα θα πάμε για mine. Γιατί δεν έχουμε πάει καθόλου. Αφού κάνουμε πρώτα αυτό το πράγμα με τα κοτόπουλα που θέλουν να βγαίνουν. Όπα. Να βγαίνουν ψημένο το κοτόπουλο. Θέλω κοτούλες. Ναι! Γεια σκοτούλα. Λοιπόν, πάμε λίγο στο creative. Να φτιάξουμε αυτό που θέλουμε. Το ξέρω τώρα δεν είναι ανάγκη να το κάνουμε edit και τέτοια, οπότε ας φτιάξουμε creative. Okay. Λοιπόν, εδώ έχω φτιάξει κάτι cubicrafts και τα έχω βάλει δίπλα στην οθόνη μου και βλέπω είναι επικά, ειδικά έχω κάνει το Steve. Άρα, θα πάρουμε repeater, redstone, αυτό εδώ και αυτό εδώ. Γεια σου village. Καλά είσαι? Μια χαρά. Βάλουμε εδώ. Ας πούμε τώρα 3 Για να δούμε τώρα. Για να δούμε τι θα δούμε. Όχι. Αυτά είναι κυρίες και κύριοι. Μπράβο slime. Πάνω στη λάβα κυρίες και κύριοι. Τι σκατά μωρέ. Αυτό που κάνουμε ίσως δεν θέλει λάβα. Ίσως θέλει, δεν το έχει εδώ. Flint and steel. Πάει το redstone, αυτά είναι. Για να δω κάτι. Τακ. Να δούμε ποιο θα πάει πρώτο. Το βάλουμε αυτό στο 2. Το βάλουμε στο... Στο βάλουμε στο 3 για να... Ναι, έχει μία διαφορά χρόνο, οπότε καλύτερα στο βάλουμε εδώ, ναι. Και... βάλουμε λάβα να το δοκιμάσουμε, δεν ξέρω, χλάμο.
Μα δεν του δίνει εντολή να... Ουσιαστικά του δίνει εντολή. Να... Oh my god! Πού είναι το στοματάκι ουσιαστικά τώρα? Α, πουθενά. Είναι... Α, κατάλαβα. Οκ. Θα φτιάξουμε εδώ. Έχει μέσα λάβα. Οκ. Λάβα. Τακ. Άι, να δούμε ρε παιδιά. Μα κοιτάξτε να δείτε, μην νομίζετε ότι είμαι νουμπά στο Redstone. Όχι ότι είμαι καλός. Κοιτάξτε. Δίνει αυτό. Όπα. Δίνει αυτό εντολή σε αυτό, αφού η εντολή έρχεται από εδώ. Του λέει να βγάλει τη λάβα. Αλλά όταν του ξανάρχεται ενέργεια, του λέει σβήστη ρε βλάκα. Δεν μπόρεσα. Κάτι τέτοιο πρέπει να κάνουμε. Να το κάνουμε τακ τακ. Καταλάβετε, τακ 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 πρέπει να το κάνουμε. Αν το δείτε ρε παιδιά, κάντε ένα βίντεο response να το καταλάβω. Θεέ μου. Τακ. Μήπως θα έπρεπε αυτό να κάνουμε τόση ώρα? Για να δούμε. Βάλε κοτόπουλα εδώ μέσα. Όχι. Εδώ. Κοτόπουλάκια. Δεν θέλουμε το... Οκ. Το slime δεν θέλουμε. Φυ! Ωραία. Αμέσως καίγεται. Για να κάνουμε μια γελάδα, ξέρω εγώ. Πώς να το κάνουμε αλλιώς? Σε αγελάδα μπορεί να μας έρθει άνετα το φαγητό θέλω μία. Βασικά θέλω αρκετές. Κοίταξτε, θα κάνουμε. Και... Αχα! Πώς ακούγεται έτσι? Ωχωχω, πολλά! Τελικά! Μισό λεπτό να δω κάτι. Wait. Από εδώ και πέρα θα το λέω wait. Έτσι μ' αρέσει ρε. Όχι, τι έγραψα?
Αφού με ακολουθάει. Ωραία, θα κάνουμε κυρίες και κύριοι με αγελάδες τη φάρμα μας. Και θα είναι σε μια τέτοια φάση. Ωραία. Οπότε τώρα πάμε πίσω στον κόσμο μας. Και ο βλάκας δεν κράτησε πάλι γαμώτο χρονόμετρο. Οπότε για να δούμε η κοτούλα μας τι έγινε. Ψόφισε. Ακόμα εκείνη. Baby chicken. Τάου. Οπότε stopwatch. Οκ. Την επόμενη φορά κυρίες και κύριοι θα το ανοίξουμε. Οπότε τώρα πάμε να βρούμε καμιά αγελάδα. Ναι, πάμε γιατί είναι νυχτώνει, ξημερώνει. Πες το μου γιατί δεν ξέρω τις μουσικές, έχω να παίξω πολύ καιρό. Νυχτώνει. Ύπνο, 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 ύπνο. Άντε. Αλήθεια τώρα. Άιντε μωρί. Ωραία. Τώρα τις αγελάδες πώς θα τις κατεβάσω κάτω. Ωραία. Κάτσε. Τις κότες μπορώ να τις βάλω. Ωραία κυρίες και κύριοι, δεν θα κάνουμε τόσο αυτόματες φάρμες. Απλώς θα τις καίμε και θα τις μεταφέρουμε με hoppers. Ω Χριστός και η Παναγία. Θα τις μεταφέρουμε με hoppers. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Αυγό. Αυγό. Πρέπει να τους το πω ευγενικά. Φέρε μωρί! Sorry για αυτό που έκανε στα αυτιά σας. Έτσι. Θυμάμαι έτσι έκανα στο χωριό μου. Αχ. Τόικ. Egg. Και το καλό με τις κότες είναι ότι θα έχουμε και στη φάρμα τους τέτοιο hopper. Οπότε θα παίρνουμε και αυγά. Δεν θα τα μαζεύουμε δηλαδή. Θα τους έχουμε hoppers. Δεν νομίζω να έχει άλλο. Πάμε να δούμε μπας και μπας και μεγάλωσε η άλλη. Ξέρετε τι, λογικά θα ξεχωρίσω τις αλανιάρες με τις κανονικές. Γιατί οι αλανιάρες θα μου βγάζουν πιο πολλά αυγά. Οπότε... Ω κατά, θα πεθάνω κυρίες και κύριοι, θα πεθάνω. Μια κότα Ωραία φίλε, τόσες κότες ήταν εκεί, τόσες. Έλα καλή μου κοτούλα, έλα. Έλα μωρή, θα πεθάνω. Τουλάχιστον μπορούμε να πάμε και στο σπίτι πριν πεθάνουμε. Τα ξαδέρφια μου δεν θα τα φάω ποτέ, ενώ ώρα ανάγκης μόνο. Τι έπαθες μωρέ,
σε χτύπησε. Πάω να τον τζακίσω. Ωραία. Να βάλουμε αυτό καλύτερα στο φούρνο. Πάμε να τα... Τελευταίο. Έλα. Λοιπόν, τώρα είπαμε ότι θα πάμε για mine. Και θα πάμε για mine. Και να πάρουμε κανένα εδώ φαγητό μας. Πάρουμε και ένα σπαθί. Όχι, το σπαθί μας θα το φτιάξουμε από iron. Οπότε... Και θα σπάσει αξίνα μας σε λίγο, οπότε τη φτιάξουμε και αυτή άλλη μία. Ωραία. Να φάμε κι εμείς λίγο. Πάμε να μαζέψουμε λίγο το... πώς θα το πω... το iron, γιατί θα χρειαστούμε αρκετό. Γιατί... δεν πήραμε και cobblestone. Αν πειράζει, μωρέ. Κάτι πήραμε τώρα. Πάμε να το κλείσουμε γιατί μου τις πάει το νερό. Εδώ. Δεν νομίζω να μπορεί να επιδείξει και ήταν ακριβώς. Και όλα αυτά για ένα iron. Τσεκάρουμε τίποτα αν έχει εδώ. Να τόσο. Έλα εδώ ρε. Δεν μπορώ. Φίλε. Τρία χέρτς. Χαίστηκα τώρα. Έμα. Μπουμ! Ένας creeper. Όχι. Πώς και έτσι. Εδώ δεν έχει τίποτα. Εδώ κάτι έχει. Πού είναι το μικρό ζομπάκι? Φάτα. Τέλος πάντων. Θα πάρω καμιά σκασίλα τώρα. Μισό λεπτό να φτιάξω λίγο τα controls. Options, controls. Το... Πού το... Set sprint. Menu sneak. Sneak. Done. Okay.
Κάπου ακούω ένα, κυρίες και κύριοι, ένα μικρό ζωμπάκι. Τα μικρά ζωμπάκια. Τι είναι εκεί, spawner. Δεν ξέρω αν βρει το δρόμο, έλα. Μικρό ζωμπάκι. Κάπως ακούω, ρε. Κοιτάξτε. Για να έχει μικρό ζωμπάκι και να ακούγονται τόσα ζόμπι, κάπου εδώ θα υπάρχει και... Οπ, ναι. Έλα εδώ, έλα εδώ. Ωραία, φεύγω. 1,5 καρδιά. Ου! Φάει. Πάμε να δούμε τι γίνεται η πατάτα μας κάτω. Η μοναδική μας πατάτα. Και πιο πολύ τιμή. Κάτι γίνεται. Εσύ. Ακόμα, ρε. Ο Χριστός κάπαστε. Κάπου είναι ένα... Ωρε φίλε. Έλα εδώ. Πώς το χτυπάμε αυτό το... Ρε παιδιά, ένα hit μη είχε τώρα. Σοβαρά. Πω. Αυτά είναι, ρε φίλε. Πού έχω γουλ? Δεν έχω γουλ. Και άκουγα εγώ ένα ζωμπάκι. Πού είναι, ρε γαμότο? Λέω εγώ. Ωραία. Δεν έχουμε άλλο χώρο. Οπότε θα κάνουμε μια αλλαγή. Έχει spawner εδώ. 1000%. Πατάτα. Έχει spawner. Giant. Ναι, Giant. Αν βρούμε αυτό είμαστε νεκροί. Έχει 100 ζωή και δεν ξέρω πόσο σκάει. Φίλε. But. Πώς γίνεται αυτό? Πάντα το έχω πάρει. Οπότε θα πάρουμε λίγο ξύλο. Μ' αρέσει, πέφτω από τα ουράνια, ξέρω εγώ. Λες και κάνω βουτιά. Εδώ και εδώ. Ναι, είμαι βλάκας. Εδώ, να ανοίξουμε λίγο. Ναι, πήρα την ξύλινα ξύνα. Τουλάχιστον η ξύλινα ξύνα. Τοκ. Yeah. Λογικά θα φτιάξουμε και μια πανοπλία. Σιγά σιγά. Νομίζω η κότα μας μεγάλωσε γιατί αρχίζει και μιλάει και ουσιαστικά φωνάζει. Έλα μωρή. Πόση ώρα θες ακόμα? Πόση? Πάμε. Περιμένουμε μέχρι να... Ω Θεέ μου. Γιατί... Βρε, εγώ καλά έβαλα που είπα τη σειρά ο Bacon είναι noob. Αχ, κοτούλες. Ναι.
Κάτω από τα hoppers, γιατί δεν έχω φάει. Κάτω από τα hoppers πρέπει να... όχι, πάνω όχι. Όταν έχουμε slabs, νομίζω και από κάτω έχουμε hopper. Γιατί το λέω hopper? Νομίζω περνάει έτσι. Έλεγα κάτι τέτοιο. Λοιπόν, για να δούμε τι γίνεται εδώ. Καμία, βουλάκια. Πότε κρυφανίστηκε αυτή? Εδώ τι παίζει? Γιατί? Ναι, πήρα αυγό. Ναι, κι άλλο αυγό. Όχι. Ένα αυγό πήρα ούτως ή άλλως. Πουρ. Πάμε μια ματιά εδώ. Όπα, τώρα λαγκάρει λίγο. Αυγουλάκι. Κι άλλο αυγουλάκι. Κι άλλο αυγουλάκι. Σαν διαγιάδες είμαστε που μαζεύουμε αυγά από τα κοτοπουλάκια μας. Μ' αρέσω εγώ τα κοτοπουλάκια μας. Λοιπόν, αυτό το επεισόδιο ήταν πολύ βαρετό. Οπότε, ας να το κρατήσω λίγο ακόμα, όσο μπορώ. Όσο τραβάει η ψυχή μου. Ψυχή σας. Έχει spawner, δεν υπάρχει περίπτωση. Τέλος πάντων. Πάμε να δούμε το... Αμάτα. Ναι. Έλα. Όχι ακόμα. Δεν ξεγελιέμαι εύκολα. Λοιπόν, τι να κάνουμε? Σκέφτηκα να κάνουμε έναν λίγο όροφο, λίγο πιο επάνω, ώστε να είναι το δωμάτιό μας και το enchant room. Όποτε με το καλό κάνουμε enchant room. Βασικά, όντως, είναι ένα ερώτημα και αυτό. Bone mills, πού είναι τα bone mills? Λογικά κάπου πρέπει να έχει. Θα πεθάνουμε. Λοιπόν, θα ψάξω γύρω για να δω τι παίζει με bone mills. Και θα σας πω στο επόμενο επεισόδιο. Βγήκανε και τα irons. Έχουμε αρκετά. Και δεν έχουμε κάτι να φάμε. Δεν έχω πάει. Για να δούμε τι θα γίνει. Αυτό εδώ. Άντε. Λοιπόν, μια ματιά στις κοτούλες μας. Baby. Νόμιζα την είδα λίγο πιο μεγάλη. Ωραία. Ξενερώνω τώρα που δεν έχω φάει. Να φάω αυτά. Okay. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Το ξέρω, ήταν λίγο βαρετό. Δεν θα ξαναγίνει. Θα προσπαθήσω να μην έχω τόσο βαρετά βίντεο. Οπότε, την επόμενη φορά θα φτιάξουμε και έναν όροφο εδώ πάνω που θα είναι το δωμάτιό μου. Και θα συνεχίσουμε λίγο mine. Οπότε,
Αλήθεια! Έγινε! Βρε, δεν έπρεπε! Επίσης αυτό το κάνω για πλάκα. Και πρέπει να βρω έναν τρόπο... όχι, εντάξει, κομπλέ. Στο επόμενο πάλι επεισόδιο θα βρούμε iron να φτιάξουμε τα hoppers από κάτω. Να φτιάξουμε και λίγα slabs. Να ψήσουμε και λίγο πέτρα τώρα. Οπότε, αυτά. Μισό, ναι. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας από μένα.